Καλησπέρα σε όλους. Εδώ είμαστε στο καθιερωμένο PBA Live όπως κάθε Δευτέρα. Η Πένια είναι κοντά σας στις 8. Ελπίζω να είστε καλά, ελπίζουμε να είστε ασφαλείς. Μένουμε ασφαλείς, μένουμε Πένια, όπως άλλωστε είναι το σύνθημά μας. Περιμένουμε και τον Κώστα για να έρθει στην παρέα μας να αναλύσουμε ό,τι έχει γίνει τις τελευταίες μέρες γενικά στο Σύλλογο. Περιμένουμε τις απορίες τις δικές σας, ό,τι θέλετε να συζητήσουμε και είμαστε εδώ για να σας κρατήσουμε παρέα για μια ώρα περίπου, πάνω κάτω, θα το δούμε πώς θα πάει. Να δούμε, να βάλουμε και τον Κώστα. Συνδέεται. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Κόλλησε λίγο. Με ακούμε. Ναι, ακούγεσαι. Τέλεια. Τι κάνετε? Είμαστε καλά εσείς? Καλά, δόξα τω Θεώ. Προσπαθούμε. Μπράβο. Πώς την είδες την ομάδα στο δεύτερο ημίχρονο? Γιατί δεν τα είπαμε από τότε. Ναι. Εντάξει, τι να πει κανείς. Οκ. Ούτως ή άλλως, εγώ σου έχω πει τώρα μείναμε και τα διοικητικά. Του γηπέδου λίγο το έχω αφήσει στην άκρη, δεν είναι πολύ ενδιαφέρον. Γεια σου Λευτέρη. Ναι, εντάξει. Τώρα η κατάσταση στα διοικητικά θέλει το χρόνο της. Είχαμε και κάποιες δηλώσεις σήμερα από το Φοντ, όπου ανέφερε ότι... Ναι, είπε αρκετά πράγματα ο Φοντ, θα τα δούμε στην πορεία. Το πιο πρόσφατο είναι ότι ο Γκρισμάν έκανε μια δήλωση και είπε πως από τη στιγμή που έχω φτάσει στην ομάδα δεν έχω μιλήσει. Επέλεξα να επιλέξω στο γήπεδο. Επέλεξα να μιλήσω στο γήπεδο. Αλλά νομίζω ότι είναι καιρός να βάλει τα πράγματα στη θέση τους γιατί αν έχετε καταστάσεις για πολύ καιρό. Ναι, εντάξει, δεν έχει άδικο. Εντάξει, τώρα δεν αφορούν ανθρώπους που μέσα από την Μπαρσελόνα, εκτός αν θέλει να πει κάτι πολύ, πολύ αποκαλυπτικό, το οποίο δεν νομίζω να έχει να κάνει με την ομάδα. Τώρα αν έχει να κάνει με τον πρώην μάνατζερ του ή με κάποιους δημοσιογράφους, αυτό το ξέρει ο ίδιος. Αλλά όντως ότι δεν έχει μιλήσει, δεν έχει κάνει δηλώσεις για οτιδήποτε του έχουμε πει. Δεν έχει μιλήσει γενικά ή ούτε μέσα στο γήπεδο εννοείς? Και στα δύο. Λοιπόν, καλησπέρα στην Κιώτα, καλησπέρα στο Βασίλη. Λοιπόν, εντάξει, ο Γκρισμάν, παιδιά, είναι μια ιδιαίτερη περίπτωση. Είναι ντεφορμέ, αλήθεια είναι αυτή. Αλλά, οκ, προσπαθεί. Έχουμε άσχημα νέα για τους τραυματισμούς επίσης. Δεν υπάρχει κάτι σήμερα ουσιαστικό το οποίο κυκλοφόρησε, μέχρι τώρα τουλάχιστον. Ναι. Απλά το θέμα είναι πως ο Σέρζι Ρομπέρτο έχει θλάσει από ό,τι φαίνεται, ο Πικέ έχει διάστρεμα και μερική ρήξη χιαστού, οπότε... Σήκω και πάτα το, κύριε Αλέκος, σήκω και πάτα το. Όσοι ερχόντουσαν να... Δεν έχεις τίποτα, με ένα χαζαπλά θα στην τέξη. Όσοι ευχόντουσαν να μην παίξει ο Πικέ για να μείνει τραυματίας, θα τη δούμε τώρα την ωραία ευχή τους, γιατί αυτά τα πράγματα δεν είναι καλό να λέγονται. Γεια σου Νικήτα. Ναι. Εντάξει, ο Κούμαν είπε πως... Ναι. Καλησπέρα και στο Διονύση, που τώρα μπήκε. Ναι, εγώ τα βλέπω λίγο αργοπορημένα. Αύριο έχουμε το παιχνίδι εκτός έδρας, το Champions League με την Δυναμό. Ξεκουράζεται... Λογικά θα δούμε αλλαγές. Ναι, ξεκουράζεται ο Μέση, ξεκουράζεται ο De Jong, δεν είναι καν στην αποστολή. Center back έχουμε. Θα βρούμε. Θα σας ειδοποιήσουμε. Να πάω να βάλω φανέλα. Φώναξε το Φέντε, φέρει το Φέντε. Πάρε τον τηλέφωνο, Φέντε, πες θέλουμε center back. Βλέπω να βάζουμε κανένα νέτο να πούμε για center back καμιά ώρα. Θα παίξουμε με 2 τέρματα. Εντάξει. Είναι και αυτά σημεία των καιρών, έτσι όπως έχει έρθει η κατάσταση. Ο Κούμαν έκανε κάποιες δηλώσεις. Είπε και για τον αγαπημένο σου το Ρίκι ότι δεν ξέρει αν θα τον δανείσουν γιατί δεν έχει έρθει ακόμα
ο Ιανουάριος. Εντάξει, μίλησε και για την κατάκτηση στη La Liga και του Champions League. Αυτά είναι λίγο μακρινά τώρα όνειρα αυτή τη στιγμή που προέχουν άλλα, είναι η αλήθεια. Σταμάτα, ρε. Εντάξει τώρα. Το άσχημο είναι Αυτό είναι το πρόβλημα μας. που κυκλοφορεί ότι ο Μτιτή ακόμα και να παίξει είναι σε τέτοια κατάσταση που μπορεί να υποτροπιάσει. Δεν ξέρω από πού το βγάζουν αυτό το συμπέρασμα και αν διαρρέει ή απλά γράφουν ότι θέλουν να γράψουν ως συνήθως. Θα δείξει αυτό. Περιμένουμε τα υπόλοιπα για τον Μπικέ και για τον Σέριτζι Ρομπέρτο, γιατί δεν έχει πει κάτι ουσιαστικό η ομάδα. Παραόχο δεν είναι έτοιμος ακόμα. Θα είναι μάλλον με την Οσασούνε την Κυριακή. Είπα, πάρ' το Φέντε τηλέφωνο, προλαβαίνει να πεταχτεί. Γεια σου Παναγιώτη. Γεια σου Βαγγέλη. Αυτά για την ώρα. Μόλις τώρα μου στείλανε και ένα άρθρο της ΣΑΣ, αλλά δεν τολμώ να το ανοίξω. Ας το καλύτερα. Ας το πω στο καλό. Λοιπόν, αυτά πάνω κάτω. Η ομάδα στο μπάσκετ πάει πολύ καλά. Είναι πρώτη στην Ευρωλίγκα αυτή τη στιγμή. Είχαμε και 2 παιχνίδια. Το ένα ήταν με την Σαραγώσα, 85-97 εκτός έδρας. Φτάσαμε σε 9 νίκες στο πρωτάθλημα. Και κερδίσαμε και τον Ερυθρό Αστέρα στο Blaugrana. Είμαστε σε καλή θέση εκεί. Τουλάχιστον υπάρχει ένα τμήμα που πάει πολύ καλά. Ναι, σωστά Βασίλη, την Κυριακή που έχουμε και τα γενέθλια του συλλόγου. Πέφτει ακριβώς. Ναι. Έχει δίκιο ο Βασίλης. Αυτά. Τώρα δεν ξέρω τι περιμένεις εσύ να αλλάξει. Δεν περιμένω να αλλάξει κάτι. Περιμένω να έχουν γίνει εκλογές. Εμένα αυτό με έρχεται. 2 μήνες θα κάθεσαι έτσι και να περιμένεις. Εγώ περιμένω να γίνουν εκλογές. Δεν ξέρω τι λέτε εσείς, εγώ αυτό περιμένω. Αν δεν έχουμε και εξελίξεις, το αν θα βγω πέμπτο φέτος είναι το λιγότερο που με νοιάζει για το να γίνανε με εταιρεία. Σε κιόλας. Λες να παίξουμε το Champions League του χρόνου. Όχι, εντάξει, θα είμαστε μέσα. Θα είμαστε μέσα. Το θέμα είναι πώς θα είμαστε με την καινούργια διοίκηση. Ναι, αυτό και μιας και είπες νέα διοίκηση, για το Messi υπήρχαν πάλι κάποιες διαρροές ότι η City δεν μπορεί να υποστηρίξει μια μεταγραφή, βασικά το μισθό του δεν μπορεί να υποστηρίξει αυτή τη στιγμή, ναι. Γιατί είναι και υπόλογοι απέναντι στην UEFA, με όλες τις μεταγραφές που έχουν γίνει και όλο το budget. Εντάξει, αυτό είναι λίγο σχετικό. Δηλαδή και η Παρή, ας πούμε, έδειξε ότι υπάρχουν κάποιοι νόμοι, αλλά άμα θέλουμε βρίσκουμε παραθυράκια. Θα τον πάρουν δανεικό για να μας τον αφήσουν. Δανεικό, ναι ρε παιδί μου, κάπως έτσι. Εντάξει, αυτά γίνονται. Κυκλοφόρησε και σήμερα επίσης, όλα αυτά είναι φήμες, έτσι, δεν έχουμε κάτι άλλο να συζητήσουμε για την ώρα όσον αφορά την εγκυρότητα των φημών. Ότι ο Μέση περιμένει να δει ποιος θα εκλεχθεί πρόεδρος, είναι και μια πολύ φυσιολογική κίνηση αυτή. Και πως έχει μιλήσει, λέει, και ήδη με τον Τζάβι. Βέβαια δεν ξέρω κατά πόσο καλό θα είναι για τον Τζάβι να έρθει σε μια κατάσταση, ας πούμε το καλοκαίρι για παράδειγμα, που δεν ξέρουμε τι θα έχει γίνει. Αλλά ο Κούμαν είναι κάτι παραπάνω από αμφίβολος, ειδικά με όλο το κλίμα που υπάρχει. Όχι ότι φταίει ο ίδιος, απλά έπεσε στην περίπτωση. Βασικά θα πρέπει να βγει νέα διοίκηση. Να δούμε αν ο Λαπόρτα θα βάλει υποψηφιότητα εν τέλει, γιατί ακόμα δεν έχει ανακοινωθεί κάτι. Ωραία. Ναι, Βασίλη, αυτές τις δηλώσεις θα πούμε σε λίγο. Ναι. Είπες δεν έχει ανακοινώσει ο Λαπόρτα. Δεν έχει ανακοινώσει ο Λαπόρτα επίσημα ότι θα βάλει υποψηφιότητα. Βασικό. Άρα περιμένουμε να δούμε τι θα κάνει. Πιστεύω ότι θα βάλει τελευταία στιγμή, αλλά θα βάλει. Τώρα για ποιο λόγο θα βάλει τελευταία στιγμή δεν το ξέρω. Αλλά πιστεύω ότι θα βάλει. Εντάξει, όλα θα κρυφθούν και από την εκστρατεία του, γιατί όσο καθυστερεί δεν νομίζω ότι είναι υπέρ του, πρώτον. Δεν ξέρω, μπορεί να είναι και μια τακτική. Τι τακτική να είναι, τις προηγούμενες εκλογές δεν ήταν καθόλου, ήταν πολύ πρόχειρη η συμμετοχή του. Ναι. Οπότε δεν ξέρεις τι σκέφτεται. Ναι, αυτό δεν ξέρω τι σκέφτεται, προφανώς και δεν ξέρω, επικασίες κάνουν. Αυτό
Βέβαια δεν του βγήκε σε καλό και με αποτέλεσμα να αιτηθεί. Μαζί με το φοντ το ξεγράψανε το να πάει, δηλαδή συζητήσαν αλλά δεν υπήρχε κάτι. Ο Φόντ είπε πολλά πράγματα. Μίλησε και για τον Τζάβι και είπε πως υπάρχει μια ρήτρα που του δίνει τη δυνατότητα να έρθει ακόμα και τον Ιανουάριο. Ναι. Δεν ξέρω κατά πόσο τώρα είναι καλά αυτά τα πράγματα. Μπορεί να το γυρίσει η boomerang του Φόντ που μιλάει έτσι για αυτά τα πράγματα. Ναι, δηλαδή. Είπε ακόμα πως είπε στον Σοριάνο τη City να ζητήσει άλλες λύσεις γιατί έχουμε τον Μέση και το θέλουμε να τον κρατήσουμε για να πάρουμε το Champions League και θα το πάρουμε μάλλον το Champions League. Ανασκεύασε τις δηλώσεις του για τον Γκριεζμάν και είπε πως είναι από τους καλύτερους παίχτες στην Ευρώπη. Ήτανε πάλι καταπέλτης για τον Νεϊμάρ γιατί είπε αφορά έναν αθλητή που άφησε την ομάδα στα κρύα του Λουτούρου λίγες μέρες πριν την έναρξη της σεζόν και δεν είχε θέση στην Μπάρτσα ούτως ή άλλως. Αυτά πάνω κάτω. Είπε για τη UNICEF ότι έχει σκοπό να τη φέρει πάλι σαν... Συγγνώμη. Το πρόβλημά του είναι ο Νεϊμάρ, έτσι. Γεια σου Αλμπανέσκου. Κοίτα, εντάξει, είναι μια υπόθεση η οποία απασχόλησε πολύ το Σύλλογο τα τελευταία 2 χρόνια και εντάξει, χωρίς λόγο κατά την ταπεινή μου άποψη. Αφού τρώγόμαστε με τα ρούχα μας. Τρώγόμαστε με τα ρούχα μας, αλλά οι κολλητοί τον θέλουν πίσω, Κώστα. Οι κολλητοί τον θέλανε πίσω, μην τα ξεχνάς. Δεν φταίμε μόνο εμείς. Ναι, μα αυτό λέμε. Δεν μπορώ να κατηγορήσω τον παίχτη. Αν υπήρχε διοίκηση, αυτό λέω, αν υπήρχε διοίκηση, θα είχαν ξεκοπεί αυτά. Θα είχαν ξεκαθαριστεί από πριν. Ναι. Επίσης, και κάτι άλλο είπε, τώρα δεν το βρίσκω. Ναι, μίλησε για το θέμα της χειροκοπίας, δεν ήταν λακωνικός, δεν είπε κάτι τρομερό, είπε απλά ότι είναι πολύ δύσκολες οι εποχές και ότι είναι πολύ κρίσιμες εκλογές. Ναι, στα βασικά δεν πολύ κλαίει μόνο στα υπόλοιπα. Προφανώς δεν μπορεί να πει παραπάνω. Ναι, και στα υπόλοιπα δεν θα έπρεπε να πει παραπάνω. Πιστεύω ότι τα υπόλοιπα τα λέει για να λαϊκίσει λίγο και για να πάρει τον κόσμο μαζί του. Το πιστεύω. Λοιπόν... Ναι, αυτό που με τον Κούμαν κυκλοφορεί ότι θα αλλάξει το σύστημα. Μόνιμα πλέον. Θα το δούμε. Βασικά λέει ο φίλος μας Παναγιώτης ότι πλέον δεν μπορούμε να παίζουμε 4-3-3. Δεν παίζεις 4-3-3 τόσο όσο φαίνεται. Κυρίως 4-5 να παίζεις. Ναι. Δεν μπορείς για να παίξεις 4-3-3 θέλεις και τα μπακ σου να κάνουν τη διαφορά και δεν είμαστε σε αυτή. Δηλαδή δεν βγαίνει εύκολα. Μα όχι. Δεν παίζεις 4-3-3 ακόμα. Απλά βγαίνει σε κάποιες περιπτώσεις αυτό. 4-5 να παίζεις ουσιαστικά. Ναι, η ΆΣ έβγαλε ένα άρθρο που λέει ότι είναι πολυτέλεια ο Μέση για την Μπαρσελόνα πλέον και δεν μπορούμε να τον υποστηρίξουμε και να τον στηρίξουμε οικονομικά. Εντάξει, okay. Τώρα ο καθένας ό,τι θέλει μπορεί να λέει. Για τον Έρικ Γκαρθία πλέον η κατάσταση είναι πολύ κρίσιμη όσον αφορά την απόκτησή του. Ελπίζουμε και ο Αραούχο να βοηθήσει όταν θα είναι full καλά και θα μπορεί να παίξει αυτό που είδαμε και πριν τον τραυματισμό του, γιατί είναι μια πολύ καλή επιλογή ο Αραούχο, κατά τη γνώμη μου. Σίγουρα. Θα βοηθήσει. Τώρα θα γίνει αυτό που φοβόμαστε μάλλον, θα μετακινηθεί ο Ντε Γιόνγκ προς τα πίσω, ενδεχομένως, σε κάποια παιχνίδια. Βγαίνει σε επίθεση, λέει ο Παναγιώτης, είναι και τα back extreme. Ναι, αλλά τα συγκεκριμένα back, εκτός από το test, δηλαδή ούτε ο Άλμπα μου δίνει εμπιστοσύνη σε όλη την πλευρά του αυτή την περίοδο. Δεν ξέρω πώς το βλέπετε εσείς. Πείτε μας. Δεν νομίζω ότι είναι κάποια επιλογή η οποία είναι αξιόπιστη αυτή τη στιγμή. Όλοι οι παίκτες φαίνεται ότι είναι αρκετά κουρασμένοι και επιβαρημένοι. Κάτι που μου έκανε εμένα αίσθηση είναι ότι ο Μέση και ο Γκριεζμάν μετά το παιχνίδι
Με την Ατλέτικο πήγαν την επόμενη μέρα και έκαναν μόνο βάρη και έφυγαν από το προπονητικό κέντρο. Προφανώς για να μην επιβαρηθούν. Ναι. Αλλά ναι, δεν συνηθίζει. Αυτό που κάθονται όλοι στάσιμοι Παναγιώτη είναι ένα θέμα. Και η αλήθεια είναι ότι δεν το είδαμε στην αρχή της σεζόν. Δηλαδή μας έκανε εντύπωση το πόσο καλή κίνηση είχαμε. Και χωρίς την μπάλα και με την μπάλα. Πράγμα που έλειπε. Ειδικά πριν τραυματιστεί ο Κουτίνιο, για παράδειγμα. Ναι. Τώρα εντάξει. Βέβαια, όπως λέμε σημεία των καιρών, γιατί έχεις δεχτεί 2 γκολ. Αν δεις του Νέτο τον γκολ και του Τερστέγγεν, είναι 2 λάθη τα οποία για να κάνουν 2 τερματοφύλακες μαζί και ο πρώτος και ο δεύτερος μέσα σε λίγες έτσι αγωνιστικές. Ναι, αυτό δεν είναι κάτι το οποίο το συναντάς συχνά. Και γι' αυτό λέω και για σημεία των καιρών, ότι όλα έρχονται στραβά σε κάποια φάση. Αλλά εντάξει, συμβαίνει, αυτό είναι το ποδόσφαιρο. Γενικά, σχεδόν όλες οι ομάδες δεν είναι καλά αυτή την περίοδο. Το είδαμε ακόμα και με τη City, το βλέπουμε με τη Real. Μόνο η Bayern, ας πούμε, δίνει κάποια σιγουριά αυτή τη στιγμή. Ναι. Από ό,τι έχω δει. Τώρα θα δούμε τι θα κάνουμε. Αύριο έχουμε το 4ο παιχνίδι των ομίλων. Θα δείξει αν μπορεί να κάνει και καλό η απουσία του Μέση, ούτως ώστε να κινητοποιήσει όλους τους υπόλοιπους στο να ανεβάσουν το επίπεδο. Δεν ξέρω πώς το βλέπεις εσύ. Σίγουρα. Θα δώσει ευκαιρίες. Το θέμα είναι να τις εκμεταλλευτούν, να δείξουν. Ναι. Είναι μια καλή ευκαιρία για πολλούς να δείξουν και να αποδείξουν πράγματα. Αν στραβώσει κάποιο αποτέλεσμα, δεν είναι ότι χάθηκε κάτι όσον αφορά την πρόκρισή μας για την ώρα. Απλά το θέμα είναι πώς θα επιδράσει αυτό στην ψυχολογία των παιχτών. Είναι ώρα να μπει ο Ρίκι. Αυτό θα έλεγα τώρα. Ελπίζουμε να δούμε και το Ρίκι. Βέβαια, πολύ δύσκολα θα δούμε βασικό σε ένα τέτοιο παιχνίδι. Πιστεύω. Ναι, δύσκολο και εύκολο, αλλά... Να τον βάλει τώρα εκτός έδρας στο Champions League. Συμφωνώ μαζί σου, Παναγιώτη, όσον αφορά τα back. Γιατί αν δεις και στη φάση του Ter Stegen, δηλαδή νιώθει ανασφάλεια και βγαίνει τόσο πολύ έξω, πράγμα που το κάνει γενικά, αλλά είναι και ένα δείγμα ανασφάλειας για μένα. Για το Πικέ δεν είπαν κάτι, Ρομπέρτο, καλησπέρα για σένα. Δεν έχουν πει κάτι ακόμα επίσημο, δηλαδή τώρα μην πούμε τι λέει ο καθένας και ο άλλος, γιατί είναι θέμα τραυματισμού και είναι πολύ ευαίσθητο. Μιλάνε για μήνες μέχρι και εβδομάδες, δηλαδή παίζουν πάρα πολλοί απόψεις. Δεν υπάρχει κάτι επίσημο ακόμα ανακοινωμένο για να πούμε σίγουρα. Λευτέρη, δεν έχεις άδικο. Καλό θα ήταν να τελειώσει το θέμα πρόκρισης αύριο. Είναι ένα κρίσιμο μάτς από αυτή την έννοια την ψυχολογική. Αν χαθεί, δεν χάθηκε κάτι. Δεν πιστεύω ότι χάνεται κάτι αύριο, αλλά η ψυχολογία, όπως είπες, παίζει πολύ μεγάλο ρόλο. Παναγιώτη, ναι, και με το Βαλβέρδε ήμασταν βέβαια αρκετά στάσιμοι, αλλά η αλήθεια είναι πως εντάξει, τώρα με το Βαλβέρδε είναι ένα μεγάλο κεφάλαιο, κατ' εμέ και τον περισσότερο κόσμο. Ο Κώστας πιστεύω πως ήταν πολύ λάθος ο τρόπος που απομακρύνθηκε τουλάχιστον η χρονική περίοδος που έφυγε ο Βαλβέρδε. Κοίτα, καταρχάς πρέπει να πεις ότι δεν μπορείς να τον πεις αποτυχημένο το Βαλβέρδε. Τι να πω αυτό. Δεν μπορείς να τον πεις αποτυχημένο. Αυτά είναι πολύ σχετικά. Είναι ανάλογα με το τι απαιτήσεις έχει ο καθένας. Ξεκάθαρα. Όντως τις δύο προκρίσεις που δεν έπρεπε να τις χάσει. Εγώ συμφωνώ. Αλλά δεν μπορείς να τον πεις αποτυχημένο. Όχι, δεν είναι αυτό το θέμα τώρα, αν είναι πετυχημένος ή αποτυχημένος σε καμία περίπτωση. Απλά θα έπρεπε να είχε φύγει αν είναι το ένα καλοκαίρι ή το άλλο. Δεν τον διώνει σε εκείνο το σημείο. Ναι, αυτό δεν τον έδιωξε το σημείο. Είναι το μόνο φάουλ. Αυτοί που παίρνουν τις αποφάσεις όμως ξέρουν πολύ καλύτερα γιατί τα κάνουν. Οπότε...
Ειρωνικά το λέω προφανώς προς το πρώην πρόεδρο το Μαράκι. Για να μην ξεχνιόμαστε. Το θέμα είναι. Μισό λεπτάκι, γιατί έχουμε κάποια μηνύματα τα οποία. Ο Δεν τα Λευτέρης λέει βλέπω. ότι όσο περισσότερες συνεχόμενες νίκες παίρνεις, τόσο πιο πολύ ανεβαίνει η αυτοεπίθεση. Σωστά, έχεις δίκιο, Λευτέρη. Καλό είναι, ναι. Για μένα κρίσιμο θέμα είναι. Εντάξει, για τους παίκτες προφανώς το θέμα είναι να παίζουμε καλά. Δηλαδή, αν παίζαμε καλά με την Ατλέτικο και χάναμε, δεν με ενοχλούσε Ναι, τόσο. εντάξει. Αυτό είναι το θέμα. Το ζητούμενο είναι να μπει ωραίο ποδόσφαιρο. Αν θα κερδίσει ή όχι είναι ένα άλλο θέμα. Ο Ο Κόμαν δεν Βαγγέλης πρέπει να λέει ότι. χρησιμοποιεί όλο το ρόστερ. Στηρίζει σε 15-16 παίχτε. Ρίκη και Αλένια πρέπει να παίζουν. Ναι, εννοείται. Και εμεί αυτό θέλουμε. Εγώ με το Ρίκη έχω μια καψούρα, η αλήθεια είναι, και με το Πέδρη. Είναι τα αγαπημένα μου παιδιά. Εντάξει, ναι, και εγώ θέλω να του βλέπω. Και θεωρώ ότι ειδικά ο Ρίκη θα δώσει πάρα πολύ ενέργεια στο κέντρο η οποία λείπει. Και ο Βασίλη λέει ότι κάποιοι που βρίζανε τότε τον Ερνέστο τώρα φτάσαν στο σημείο να τον αναλαπολούν έτσι όπως είναι η κατάσταση. Ναι, Εντάξει, γενικότερα έχει ένα δίκιο ο Βασίλη. Σε αυτό αυτά που είναι λέει έχει δίκιο. αυτά είναι προσωπικά του καθενός. Ναι, εντάξει, προφανώς. Ναι, έχει Και φάει όφιλο. Ενώ πολύ. ότι έχουμε, θα σου πω, θεωρώ ότι έχουμε γίνει καλομαθημένοι. Πλέον τα περιμένουμε όλα έτοιμα. Έχουμε αυτό. Είμαστε στην Μπάρσα, πρέπει να κερδίζουμε. Ξεχνάμε τι εποχέ που παλεύαμε για να δούμε το πράσινο τη νίκη. Λοιπόν, οι πιο παλιοί θυμούνται τι λέω. Έχουμε γίνει λίγο κακομαθημένοι φιλάθλοι. Δυστυχώ ή ευτυχώ. Αυτό ισχύει. Γίνεται με όλους τους φιλάθλους αυτό. Δεν είναι μόνο με την Μπαρσελόνα. Πιστεύω από κάποια φάση και μετά. Μέχρι και οι ίδιοι Σίγουρα, ναι. οι Καταλάνοι καλό έμαθαν. Ναι, μα το είπε και ο Αλέξανδρος, αν θυμάσαι. Μμμ. Ο Αλέξανδρος έπαιζε πολύ μέσα επίσης σε αυτό που είχε πει για τις μειώσεις των μισθών των παιχτών. Κυκλοφόρησε χτες ή προχτές ότι οι παίχτες αρνούνται να διαπραγματευτούν με αυτή τη διοίκηση επειδή δεν είναι επίσημη, το είπαν, δηλαδή έχει βγει αυτό. Όπως επίσης ότι θέλουν να διαπραγματευτούν ο καθένας ξεχωριστά. Πράγμα το οποίο Νομίζω ότι το είχαμε αναφέρει σε προηγούμενο live μαζί. Όταν ήμασταν Ναι, γραφεία ακόμα. το είχε Ότι πει ο όντως Μπαβέας, εγώ δεν το πίστευα τόσο ότι. Πριν το πει ο Μπαβέας, δεν το πίστευα τόσο ότι ισχύει. Από τη στιγμή που το είπε ο Αλέξανδρος και αρχίζει και βγαίνει ακόμα περισσότερο. Μα Ε, έχει και λογική. Έχει και λογική αυτό. Δηλαδή, μπορώ να κατηγορήσω του παίχτε. Γιατί δεν δέχονται μείωση. όχι, απλά όταν βλέπεις ότι ο σύλλογος είναι σε ένα. Πιστεύω πως γενικά θα δεχτούν κάποια μείωση. Θα καταλήξουν. Απλά πέσαμε στην περίοδο. Εγώ δεν θα έχουμε πρόβλημα τέτοιο. Το θέμα είναι Ναι. πόσο γρήγορα θα γίνουν εκλογέ. Οι εκλογές όπως όλα δείχνουν πάνε σε 2 μήνες, Κώστα. Το κακό είναι αυτό. Και εντάξει, έχουμε και το προσωρινό διοικητικό συμβούλιο να βγαίνει και να λέει ότι πρέπει να κάνουμε το συντομότερο και αυτό είναι ο σκοπός μας και αυτά. Έχει περάσει ήδη 1 μήνας και δεν έχει γίνει τίποτα από τότε που το κάνουμε. Μιλάμε για τραγικές κινήσεις. Και πρέπει να γίνουν πράγματα για να σωθεί η κατάσταση, ούτως ώστε να μην γίνουμε ανώνυμη εταιρεία. Αυτά που είπε ο Μπαβέας στην προηγούμενη εκπομπή υπάρχει στο YouTube, υπάρχει στο Facebook. Στη σελίδα μπορείτε να μπείτε να τη δείτε. Και είναι πολύ ενδιαφέρουσα. Τον Αλέξανδρο θα τον ξαναέχουμε. Καλά να είμαστε. Θα ξανακανονίσουμε να βγει και να μιλήσει για όλα αυτά. Ούτως ώστε να ξέρουμε ακόμα καλύτερα τι γίνεται, γιατί όσο εφημερίδες και να διαβάζουμε, άμα δεν ζεις τα πράγματα από μέσα, και ο Αλέξανδρος τα ζει από μέσα. Γνωρίζετε, λέει, συγγνώμη, ένας φίλος ρωτάει αν γνωρίζουμε αν την ημέρα των εκλογών βγαίνει και το αποτέλεσμα. Το αποτέλεσμα εκείνη τη μέρα βγαίνει ή την επόμενη, νομίζω. Εξαρτάται. Νομίζω ξέρουν από τα exit poll. Νωρίς το πρωί. Νομίζω ότι το ξημέρωμα νωρίς το πρωί έχουν βγει. Εγώ αυτό νομίζω ότι. Ναι, δεν το ανακοινώνουν το βράδυ. Αυτό θα εξαρτηθεί βέβαια. Γιατί η κατάσταση είναι λίγο περίεργη και πώς θα μετρηθούν οι ψήφοι και πώς θα δοθούν οι ψήφοι. Δεν χρειάζεται να παίζουμε τόσο ψηλά και να τους παίζουμε στο μισό γήπεδο, αλλά όλοι απέχουν
από τον καθένα ένα μέτρο όταν ανεβαίνουν τόσο ψηλά και δεν εκμεταλλευόμαστε χώρους, έτσι κλείνουν όλες οι γραμμές. Σωστά. Δίκαιο λέει ο Παναγιώτης. Είναι το γνωστό που λέμε ότι όταν επιτίθεσαι πρέπει να μεγαλώσει το γήπεδο και όταν αμήνεσαι πρέπει να το μικρύνεις. Αυτό είναι το βασικό και είναι από τις βασικές αρχές του Κρόιφ, το οποίο έχει καθιερωθεί πλέον. Δεν είναι κάτι, κάποιο κρυφό μυστικό ή κάποιες ομάδες το αρνούνται. Ακόμα και ο Μουρίνιο, ας πούμε, αυτό προσπαθεί να κάνει. Το θέμα είναι ότι αυτό αντιτίθεται σε αυτό που κάνουμε εμείς. Γιατί όταν έχουμε την μπάλα στα πόδια μας, οι άλλοι κλείνουν τους χώρους, οπότε έχουμε ένα κλειστό γήπεδο απέναντί μας, πρέπει να το ανοίξουμε και πίσω στην πλάτη έχουμε το ανοιχτό γήπεδο, οπότε είναι προτέρημα για αυτό που θα βγει στην αντεπιθέση. Και πρέπει να έχεις πολύ καλές επιστροφές. Θυμόμαστε και επί Γκουαρντιόλα, ακόμα και τότε δηλαδή που παίζαμε κυριαρχικό ποδόσφαιρο σε άλλη μορφή, δεν ήταν ποδόσφαιρο, ήταν κάτι άλλο αυτό. Είχαμε θέμα στις αντιπιθέσεις, αλλά είχαμε άλλους παίχτες τότε, σε άλλη φάση. Εντάξει, ότι κακομάθαμε τώρα να μετράμε τα πόσα γκολ βάζουμε, αυτά δεν γίνονται και κάθε χρόνο. Και θυμάμαι τώρα αρκετά χρόνια που ζοριζόμαστε. Ειδικά μετά το τελευταίο Champions League. Δεν μπορεί να πει κάποιος ότι έχουμε άνετες χρονιές. Οπότε έχουμε ήδη 5 χρόνια στην πλάτη, τα οποία είναι ήδη ζόρικα. Γενικότερα είναι αυτό που λέγαμε, έχουμε κακομάθει. Σε σχέση με τα προηγούμενα, έτσι. Όχι, αυτά δεν είναι ζόρικα, αυτά δεν είναι τίποτα μέχρι τώρα. Υπάρχουν ομάδες οι οποίες δυσκολεύονται πάρα πολύ. Δηλαδή η Μίλαν τόσα χρόνια, η Manchester United τόσα χρόνια και μιλάμε για ιστορικές ομάδες με ιστορία στην πλάτη τους κι αυτές. Τίποτα δεν είναι δεδομένο. Εντάξει, τώρα μην μιλήσουμε για τη Real που πρέπει να πρωταγωνιστεί με το ζόρι, γιατί εκεί πέρα είναι άλλη κατάσταση. Δηλαδή η Ατλέτικο έχει πάει τόσους τελικούς και τους έχει χάσει. Η Juventus επίσης έχει πάει τόσους τελικούς και τους έχει χάσει. Δεν μετράει μόνο αυτό. Δηλαδή, τουλάχιστον για μένα δεν μετράει μόνο η κατάκτηση. Μετράει και να παίζουμε. Για μένα κυρίως μετράει να παίζουμε καλά. Όλα τα υπόλοιπα. Ένα γκολ που δεν μπήκε για λίγο, μια πρόκληση που χάθηκε. Εντάξει, μπορεί να πονάει εκείνη τη στιγμή. Ακόμα και με τον Γκουαρντιόλα όμως σκέψου πόσο καλά παίζαμε και χάναμε προκρίσεις που λες, ρε φίλε, δεν γίνεται να χάθει αυτή η πρόκληση. Δηλαδή, ποιος να ξεχάσει με την Chelsea για παράδειγμα. Και τα δύο παιχνίδια. Δεν λέω πως δεν άξιζε την πρόκριση η Chelsea, μην παρεξηγηθώ. Προφανώς και την άξιζε. Δεν έχουμε φόρ, παιδιά, λέει ο φίλος μου Αντούρα. Ναι, έχει δίκιο. Φαίνεται δυστυχώς πόσο λείπει ένας παίκτης της κλάσης του Σουάρες. Αυτό το λέμε συνέχεια και δεν θα κουραστούμε να το λέμε γιατί φαίνεται. Τι να κάνουμε τώρα. Δυστυχώς φαίνεται πάρα πολύ. Φαίνεται, μπαμ κάνει. Ακόμα και τις φάσεις που κυνηγούσε χωρίς λόγο και άσφαιρος να έμενε για 3 μάτς, ήταν ο παίκτης που θα δίνει την πάσα, που θα τραβούσε 3 παίκτες πάνω του. Δηλαδή, βλέπουμε τώρα ότι είναι κάτι πολύ παραπάνω από το να σκοράρεις μόνο. Που και αυτό δεν του είχε λείψει, έτσι. Χρυσό παπούτσι είχε πάρει. Εγώ θυμάμαι τους αμυντικούς που γλωμόντουσαν στην πλάτη, ας πούμε, για να ποστάρει να σπάσει το μέσα. Ναι, τι συζητάμε. Έχει κάνει την πλάτη πανεπιστήμιο, να παίζει με πλάτη ο άνθρωπος. Άλλο να πας να μαρκάρεις τον Σουάρες και να έχεις στο μυαλό σου ότι είναι ο τρίτος σκόρερ της Μπαρσελόνα που σαν γκολ έχει βάλει και άλλο να πας τώρα, συγγνώμη κιόλας, τον Γκριεζμάν αυτή τη στιγμή. Χωρίς να σημαίνει πως είναι τραγικός, απλά δεν είναι το ίδιο, ρε παιδιά, τι να κάνουμε. Απλά ο ένας είναι δολοφόνος. Δεν είναι το ίδιο. Αυτό. Και όσοι θυμούνται τα άχαστα του Σουάρες, ποιος δεν έχει χάσει τώρα άχαστα. Όλοι οι παίχτες χάνουν και όλα μπαίνουν και όλα χάνονται που λέμε. Επίσης κάτι πολύ θετικό ήταν η απόδοση του Ντεμπελέ. Ναι. Να βρούμε και ένα θετικό. Ναι, μεν έκανε λάθη, έκανε αυτό που έχανε την μπάλα μέσα από τα πόδια του κλασικά μερικές φορές, αλλά ήταν η όλη του παρουσία πάρα πολύ καλή. Και μακάρι να οφείλεται στον Κούμαν αυτό και να είναι κάτι σταθερό και να μην είναι μια έκλαμψη μόνο.
Επίσης συνεχίζει ο φίλος Ζουντούρα και λέει ότι φοβίζει η τακτική του Φοντ και ότι δεν έχει σταθερή άποψη, δεδομένου ότι είναι και το νούμερο ένα φαβορί. Δεν θα συμφωνήσω στο ότι δεν έχει σταθερή άποψη. Απλά είναι πάρα πολύ εξωστρεφής σε αυτά που λέει, με σκοπό να πάρει τον κόσμο μαζί του, και εμένα με τρομάζει κάπως αυτό. Θα δούμε αν νικήσει ή εκείνος εκλογής αν κερδίσει. Ποιο Νιάρη, λέει, θα τέριαζε ο φίλος ο Ρομπέρτο καλύτερα αυτή τη στιγμή στην Μπάρσα? Πείτε ένα ο καθένας. Πείτε ένα ο καθένας εσείς που είστε μέσα καταρχήν. Ναι. Πάμε. Ερώτηση τώρα. Είναι εδώ ο Ρομπέρτο. Πείτε ποιο Νιάρη ταιριάζει καλύτερα αυτή τη στιγμή. Γράψτε από κάτω σχόλια. Γράψτε από κάτω και θα πούμε κι εμείς. Τώρα Νιάρη, και σκέφτομαι τον Ζλάταν που είδα, που δεν ταιριάζει ποτέ σε εμάς, αλλά δεν θα γεράσει ποτέ ο κερατάς, ρε. 39 χρονών, φίλε, και τα μας τέλειωνε ακόμα. Θα γεράσει, ρε φίλε. Έβγαλε και τσίχλες δικές του. Τι λέμε δευτεριάτικα. Εντάξει, ο άνθρωπος είναι άλλη φάση. Δεν λέω πως θα τέριαζε. Δεν ήταν ότι είχε τραγική χρονιά, γιατί ουσιαστικά μία χρονιά έπαιξε ο άνθρωπος. Ναι. Εγώ τον ετώ σκέφτομαι. Ακόμα και τώρα, όπως είναι τώρα. Πρώτη φορά. Ο Βασίλης λέει το Χάλαντ. Ο Γιάννης λέει το Λουκάκου. Γεια σου, Γιώργο. Παναγιώτη, εννοούσες να μην μπορεί να τριπλάρει και να σουτάρει, μάλλον. Ο Λουκάκου, γεια σου Γιώργο Κουσίδη, επιθετικό χαφ βασικά. Λέει για τον Γκρισμάν. Χαμός γίνεται. Το Φέντε. Να, ορίστε. Να το. To the point, ο Ρομπέρτο. Το Φέντε. Βέβαια, κοίτα, πριν είπα ότι θα του κάνουμε πρόταση να πάει για την άμυνα φέτος. Να παίξει center back. Τίποτα, ξέχνατε αυτό τώρα. Προέχει επίθεση. Θα βάλουμε περισσότερο. Γκαμπριέλ Μπεντέτο, ναι. Χαμός με το Χάλαντ. Ναι, αυτό που είπε ο Παναγιώτης είναι λίγο τραγικό με τον Γκρίσμαν, γιατί παραδέχεται και ο ίδιος και λέει ότι εντάξει, το είπαμε, δεν μπορώ να τριπλάρω. Ρε φίλε, δηλαδή, τι δεν μπορείς να τριπλάρεις? Συμφωνώ, έχουμε δώσει 120 για Γκρίσμαν, Χάλαντ 19 χρονών, και μη σε τρελάνω ακόμα περισσότερο. Το Χάλαντ μας τον είχαν προτείνει. Ναι. Και είπαμε όχι, όπως τον Εμπαπέ. Έτσι ακούγεται. Εντάξει, παιδιά, κοιτάξτε, δεν μπορείς να τους δεις όλους. Δεν μπορεί να τους πάρει όλους. Ναι, okay. Αλλά όταν μου λες ότι επέλεξα τον Ντεμπελέ, δηλαδή τόσο καιρό δεν έπαιρνα θέση γιατί δεν ήταν σίγουρο. Όταν βγαίνουν και μιλάνε όμως ότι ήμασταν ανάμεσα σε Εμπαπέ και Ντεμπελέ, ας πούμε, και πήγαμε στον Ντεμπελέ. Τι, να τα ανοίξω τώρα, για ποιο λόγο ήρθε ο Ντεμπελέ, ας πούμε? Γιατί κάπου όλο δεν πάει εμένα το μυαλό μου. Δεν πάει άλλο το μυαλό μου. Τέλος πάντων. Μάνε. Πολύ Κυραλέκο, θυμάσαι. Ναι, Κυραλέκο. Φιρμίνιο, λέει ο Νίκος. Ναι, που λες, εγώ σκεφτόμουν να τον ετώ και να απολούσα. Είχε μεγάλη αδυναμία σε αυτόν τον παίχτη. Έλα, πες μου, έκλαψες, έβγαλες δάκρυα? Όχι ρε, εντάξει, δεν... Έκλαψα όταν τον είχε κάνει ο Μουρίνιο Μπακ. Εκεί έκλαψα, ναι. Ναι, ο Μουρίνιο, ναι. Σαν σήμερα το 97 έκανε ντεμπούτο ο Ναβαρό. Τι λες τώρα? Δεν το ήξερα αυτό. Μπράβο ρε Βασίλη. Ο Βασίλης θα ψάχνει και τα βλέπει αυτά στο barcaworld.gr, να το πούμε γι' αυτό. Πολύ ωραία σελίδα με ενημέρωση, γιατί εμείς έχουμε μια βασική ενημέρωση, δεν είμαστε γι' αυτό ο σύνδεσμος, αλλά έχουμε μια βασική ενημέρωση και στο group και στη σελίδα. Τέλειο, δεν μας έχεις πει όμως για τον Νιάρη ακόμα. Ποιον θες? Σου είπα τον ετώ. Θα πάω με το Μανέ. Θα πάω με το Μανέ εδώ που θυμίζει ετώ. Που λέει για Νιάρη μιλάμε. Ο Μανέ δεν είναι Νιάρη. Δεν είναι Νιάρη, όχι. Προφανώς και όχι. Εντάξει, κοίτα, ναι. Αυτή τη στιγμή θα ήθελα πολύ να γυρίσει ο τραυματίας Φατί. Αποφεύγω να απαντήσω, γιατί ξέρεις ποιο είναι το θέμα, ότι δεν είναι κάποιος αυτή τη στιγμή που πιστεύω θα τέριαζε 100% στην Μπαρσελόνα. Δεν μου έχει τραβήξει κάποιος. Ο φίλος μας ο Ντούρα λέει ότι γουστάρει τον Ντεπάι. Μακάρι ο άνθρωπος να έρθει και να πιάσει, δηλαδή εμείς δεν είμαστε αρνητικοί. Αρνητικός δεν είσαι. Λέβα λέει δεν θέλει κανείς. Σωστός ο Ρομπέρτο.
Καλό Λεβαντόφσκι, ναι. Ούτε αυτός βέβαια ξέρεις αν θα ταιριάξει. Ναι, Αλλά θεωρώ- είναι τέτοια κλάση στο ότι ο άνθρωπος. Ναι, δεν μπορείς. Πιστεύω έχει τις λιγότερες πιθανότητες του να μην. Γιατί γελάς? όχι, θα σου πω μετά. Δεν είναι άδικο που φτάσαμε τώρα. Θα μπει μέσα κανείς και να μας κράξει. Δεν είναι άδικο μιας και λέμε για Λέβα, ας πούμε, που φέτος δεν γίνεται χρήση μπάλα. Κόλλησε ο Γκίκας, τον έφαγε το δίκιο. Μ' ακούς? Ναι, πάμε, το έχουμε. Λέω, δεν είναι άδικο για τον Λέβα που δεν παίρνει χρυσή μπάλα φέτος, που την έχουν ακυρώσει. Ναι. Είναι. Εντάξει, κακά τα ψέματα, Γιατί έκανε τρομερή χρονιά. να λέμε το σωστό. Όχι, και έκανε τρομερή χρονιά. Τι να λέμε τώρα. Έτσι όπως είμαστε μπροστά μέχρι και ο Ελαραμπή καλός θα ήταν. Καλός. Καλός. Αν και εγώ δεν βλέπω πολύ ελληνικό, να ξέρετε. Αλλά από ό,τι έχει πάρει το μάτι μου. Γεια σου Βενετία. Πώς κάπου εδώ. Fan club, παιδιά. Πάλι Στέλνει μέσα και εδώ, είναι, δεν κάνει εκπομπή. Στέλνει και εδώ, στέλνει και. Γράψτε μας λίγο στα σχόλια, μιας και ενεργοποιηθήκατε με τους παίχτες, από πού είστε, να ξέρουμε με ποιες περιοχές μιλάμε. Ενώ λέμε εμείς τα δικά μας. Τι θα έλεγες για τον Λαουτάρο Μαρτίνεθ, ποια είναι η γνώμη σου? Θα ταιριάζει? Δεν ξέρω, είναι μεγάλο ρίσκο. Ειδικά με την τιμή που έχει. Γιατί τα παίρνω συνδυαστικά εγώ αυτά. Ναι, τώρα μιλάμε γενικότερα παικτικά, δεν μιλάμε για το πόσο έχει ο καθένας. Δεν ξέρω, ρε γαμώτο μου. Δεν μου κάνει ένας παίκτης που έχει. Όσο τον έχω δει, δεν έχει σταθερότητα καταρχήν. Ναι. Είναι ένας παίκτης ο οποίος έδεσα, βλέπουμε εδώ, χωριό του Γκίκα, Μεσολόγγι, Παγκράτη, Βούπερταλ Γερμανίας. Εκπληκτικό λέει να δοκιμάσουμε. Πώς σου φαίνεται ο Λαουτάρο? Κοίτα, με πλάτη παίζει με πλάτη, δεν μπορεί να πει ότι δεν παίζει. Εντάξει, μπροστά είναι γρήγορος, είναι δολοφόνος. Μπορεί σίγουρα να το διάξει. Μου κάνει πολύ μεγάλη αίσθηση σε εμένα ότι σε κάποια παιχνίδια μπορεί να είναι πολύ καλός, σε κάποια άλλα να χάνεται τελείως και έχει συνέχεια ανεβοσκάβανα. Θύμιξε μου λίγο κάτι. Το center for που έχει ο Άγιαξ, 23 χρόνων περίπου, που είναι 90, πώς τον λένε? Θυμάσαι? Center for Ajax. Κάτσε, Ναι, να το δούμε. δεν Δεν θυμάμαι τώρα το όνομά του. Θα το βρούμε. Ή θα μας πούν τα παιδιά από κάτω. Λαύριο Κερατέας. Χαμός. Δεν θυμάμαι τώρα καθόλου το πώς λέγεται. Άγιαξ Άμστερνταμ. Λοιπόν, πού είναι? Κερατέα. Και Λαύριο Κερατέας και είναι δύο διαφορετικά. Είναι δύο διαφορετικά. Λοιπόν, Τραωρέ και Χούντελαρ έχει ο Άγιαξ. Με ακούς? Πέρυσι. Έλα μου. Για πέρυσι λέω. Θα σου πω τώρα πέρα. Έφυγε. Έχει φύγει το παιδί. Τι παραγγελία είναι να έχει φύγει το παιδί? Αυτό σου λέω. Έχει φύγει το παιδί. Δροσιά Αττικής. Ω, Βαγγέλη, τι θερμοκρασία έχετε εκεί, γιατί ξέρω ότι είναι. Ναι, εκεί έκανε κρύο. Αρπάει λίγο. Είναι βαρβάτο το σκηνικό εκεί. Δεν είναι για αστεία. Γκουγκλάρει ο Γκίκας. Μήπως τον είχε στο μάνατζερ? Όχι, ρε φίλο, το θυμάμαι. Ήταν ένα τηλεφώνημα με ένα ψηλό παιδί. Δεν θυμάμαι το όνομα τώρα, έχω κολλήσει. Θα το βρω. Θα το βρεις και θα έχει κανένα buyout που λέει και ο Κεραλέκος θα πουλήσει μέχρι και τα ball boys ο Άχιαξ. Έτσι. Εγώ δεν θα πούλαγα κανέναν και θα με διώχναν. Απλά πράγματα. Λιχαζικά.
τρομερή δουλειά του Άγιαξ, έτσι. Να είμαστε αντικειμενικοί τώρα. Ναι, ο Άγιαξ, εντάξει, ζει μέσα από αυτή την οτροπία πλέον. Το Ναι, να, είναι. το να φτιάχνει παίχτες και να τους πουλάει. Θέλουμε live με Φέντε και Κατερίνα όλοι μαζί τετραπλό παράθυρο. Μακάρι να μπορούσαμε να το κάνουμε εδώ στο Facebook. Μόνο μέχρι 2 αφήνει, από όσο έχω δει. Θα μπορούσαμε να το κάνουμε με κλίση. Τον Να ακούγονται. Ντόλμπεργκ, λέω. Το θυμάσαι? Ποιον? Τον Ντόλμπεργκ. Ναι, αυτός δεν είναι φέτος. Αλάμπα. Ο Αλάμπα ψινόταν να παίρνει κάτι χρόνια να έρθει. Τώρα δεν ξέρω κατά πόσο θα αποδώσει ο ίδιος καλά. Ακούγεται και για Ρεάλ και για Μπαρσελόνα ο συγκεκριμένος. Εμείς δεν ξέρω πώς θα τον πάρουμε βέβαια αυτό τον παίχτη με κουπόνια. Ναι, αυτό πήγα να σου πω. Αυτό πήγα να αναφέρω ότι πώς θα τον πάρουμε. Με Θα πάρουμε κουπόνια. μια δάνεια, τι φάση. Κουπόνια θα του δώσουμε για να τρώει τζάμπα. Να κάνετε μαζί μια μέρα. Έχει δίκιο ο Βασίλης, θέση τιμής, αυτό είδα και εγώ. Απλά δεν ήθελα να διακόψει το Στέλιο. Έχει κάνει τίποτα. Τον πούλησε, τον πούλησε ο Άγιαξ ή τον έδωσε δανεικό? Ναι, έχει πάει στην Ίση, έχει πάει στην Ίση. Τώρα δεν ξέρω αν είναι δανεικός. Καλησπέρα, Μάκη. Ο Ντόλμπεργκ ήταν μια επιλογή η οποία θα μπορούσε να σου βγει πίσω από του Σουάρες σιγά σιγά. Δανεικός και γύρισε. Σωστά λέγει ο Σουάρες τόσα χρόνια. Έλεγε ότι έχω μεγαλώσει και. Το είχε πει ότι φέρτε μου σεντερφόρ. Και αντί να φέρουν σεντερφόρ, διώξαμε τον ίδιο. Πού να το ξέρει. Όταν μιλάει. Τώρα χωρίς σεντερφόρ και χάσαμε. Ήταν κόλπο αυτό μάλλον. Τραγικά πράγματα. Παίζει παντού η είδηση του Σουάρες από ό,τι έχω δει. 20 εκατομμύρια, Ναι. Εντάξει. Μια χαρά. Και 120 ο Γκρίσμα. Με έχει πονέσει αυτό πολύ το 120. Λογικά. Λογικό. Εντάξει, κοίτα, του Ντεμπελέ έχει πονέσει περισσότερο το. Ναι, καλά. Το Ντεμπελέ τον έχω ξεχάσει, γι' αυτό δεν με πονάει τόσο ακόμα. Γιατί είπαμε είναι Ντεμπελέ ο Ντεμπελέ. Κάνει update το FIFA και εξαφανίζεται. Ναι. Κάνει update το FIFA και εξαφανίζεται. Τουλάχιστον ελπίζω να κερδίσουμε τον Κουτίνιο πίσω, ο οποίος δείχνει να έρχεται. Έχει έρθει με αυτό το σβέρκο του Μοσχαριού από τη Γερμανία, δεν ξέρω τι του δίνανε εκεί. Έχει κάνει ένα χέρι σαν το πόδι μου. Με μήλα και μπανάνες όλα αυτά, να ξέρεις. Και τροφή μόνο, ρε. Δεν παίρνω τίποτα. Τον τζίμπησε μέλισσα. Διακοπές στη Μύκονο. Ο Κουσίδης λέει για τον Γκέιν. Δεν ξέρω κατά πόσο θα. Αν και για το ύψος του και έχει καλή τεχνική και δεν είναι άργος παίχτης. Δεν ξέρω, όλοι αυτοί δεν είναι σχεδιασμένοι, δεν είναι δοκιμασμένοι στο να παίζουν σε κλειστές άμυνες. Τώρα θα μου πεις, έχεις την κατοχή του εποχής Γκουαρδιόλα? Όχι. Αλλά αυτό είναι το παιχνίδι σου. Εκεί ζορίζουν τα πράγματα στις κλειστές άμυνες. Θέλει άλλες κινήσεις. Φεύγουν από το νησί και χάνουν την μπάλα μετά. Δεν ξέρω από προσανατολίζονται να πούμε. Χάνουν λίγο την μπάλα με το που φεύγουν από το νησί. Δεν ξέρω γιατί. Εδώ ο Ανρή δυσκολεύτηκε σε εμάς. Ολόκληρος Ανρή δυσκολεύτηκε σε εμάς. Ο Ανρή, εντάξει, τώρα ήρθε και ήταν τελικάτος. Ο Ανρή, ναι. Αλλά εντάξει, θυσίασε τη θέση του, τέριαξε στο σύνολο για να πάρει το Champions League και έπαιξε τελείως διαφορετική θέση αριστερά. Ουσιαστικά μια μισή χρονιά έχει κάνει καλή ο Ανδρέη. Ήθελε να πάρει το Champions League με εμάς και το κατάφερε κιόλας. Τεράστιος παίκτης. Δεν ξέρω αν έχουμε τίποτα άλλο που να θέλετε να αναλύσουμε. Γράψτε αν θέλετε να συζητήσουμε κάτι, παιδιά. Παιδιά, σκεφτόμουν σήμερα ότι πέρασαν παίκτες από εμάς τύπου Μουρίγιο, Μποάτεκ, Μπρέγκο. Ναι, έχει περάσει και η Ρίσον που δεν τον είδαν ποτέ, έχει περάσει και ο Ντάγλας, έχει περάσει και ο Άλεξ Μίνα. Από όλους αυτούς βέβαια ο πιο ταλαντούχος μου κάνει ο Μίνα ότι είναι. Ναι. Γιατί τον πουλήσαμε κιόλας. Έβαλε 2-3 γκολ εκεί στο Μουντιάλ. Ναι. Εντάξει, να σου πω ότι και ο Μίνα δεν είχε και τις ευκαιρίες, έτσι. Δεν είχε, αλλά ήταν πάρα πολύ
Πω, δεν έστριβε με τίποτα. Ναι, παιδί μου, εντάξει, εγώ δεν είπα ότι κάνει. Εγώ είπα ότι απλά δεν έχει τις ευκαιρίες. Όπως π.χ. για μένα ήταν πολύ άδικο το Μάλκομ. Εγώ με τον Μάλκομ πραγματικά απογοητεύτηκα με τη στάση της διοίκησης. Ναι, ο Βαλβέρδε δεν τον πολύ έβαζε τότε. Εντάξει, έχουν και οι προπονητές τα σκαλώματά τους. Αλλά πόσες παραστάσεις είχε όμως, ήταν αξιοπρεπέστατος. Καλός ήταν ο Μάλκομ, ναι. Έτσι, δηλαδή Δεν ήταν... έκανε και τον Ταβαντούρη τότε με τη μεταγραφή. Σωστά. Εντάξει, είναι κάποιες κινήσεις οι οποίες γίνονται... Και εμένα, για παράδειγμα, ο Μπρέθουιτ δεν μου βγάζει κάτι κακό άνθρωπος. Αλλά άμα έχεις τόσα λεπτά που παίζεις, τι να προλάβεις να δείξεις. Κοίτα, όχι, εγώ δεν μπορώ. Με το 9 που το βλέπω στην πλάτη θέλω να δακρύσω. Δηλαδή είμαι στη φάση ότι παίρνω τα μαντιλάκια και κάνω έτσι τα μαλάκια μου. Ξέρεις. Φίλε, και εγώ θα το παίρνω το 9. Άσε τώρα τι λέμε. Και ένα από πάνω να φωνάζει να μπει μέσα και πρέπει να το θες το 9. Θα έλεγες όχι. Άσε τώρα, εντάξει. Όχι, εγώ θα έλεγα το 10 κατευθείαν. Καλά, ναι, αφού είναι να φύγει, δεν μου το δίνετε. Που είχε κάνει το χιουμοριστικό το βίντεο Τσουβέλλας και τον παίρνει τηλέφωνο ο Ντεμπελέ και το ρωτάει, ο Μέση είναι εκεί. Εδώ είναι. Είναι και δεν είναι. Ξέρεις τώρα, εδώ είναι. Ναι, παίζεται αυτό. Είναι και δεν είναι. Αυτό ακριβώς που λέει, μπράβο, Τάσο, αυτό ήθελα να το πω και εγώ για τα κόρνερ. Δεν καταλαβαίνω ένα λόγο για τον οποίο τα εκτελούμε απευθείας πλην. Και δεν κρατάμε την μπάλα. Θα πηδήξει ο Μέση, ρε. Ναι, προφανώς. Πασχετικό, λέει, ζήτημα Βασίλης. Το θέμα αντικατάστασης του Τόμιτς τελικά δεν προχώρησε. Θα κοστίσει, λέτε, σε βάθος χρόνου. Γιατί πέρα από τον Ντέιβις καθαρό αίμα, πεντάρι δεν είναι ο Γρανός που στο βίδικο μαχαίρι. Ναι, αυτό είναι ένα θέμα το οποίο μας απασχολεί λίγο. Θα δείξει, βέβαια, με τον Σαρούνας και όλα αυτά που έχει κάνει, ποτέ δεν ξέρεις αν δεν θα μπορέσει να το καλύψει το κενό. Εγώ πιστεύω ότι θα μπορεί να βγάλει καλύτερο αυτό και ο Ντέιβις να βοηθήσει αρκετά σημαντικά. Μέχρι και ο Πουστοβίδη είναι παίχτες που πιστεύω είναι και κάποιοι από αυτούς καθαρά ψυχολογίας και πόσο θα τους φτιάξει. Μιας είπαμε ψυχολογία, ελπίζουμε, ξαναλέμε, ο Κούμαν να το πάμε στο ποδόσφαιρο, ότι θα έχει βοηθήσει μάλλον εκείνο τον Ντεμπελέ και η απόδοσή του θα μείνει σταθερή. Αυτό. Έχεις δει καθόλου τη Λαφουεντέ? Όχι. Γιατί? Τον έχεις δει καθόλου, εννοώ είτε στις όχι. πιο μικρές ομάδες? Δεν τον έχω. Δυνατό εξτρεμάκι. Δεν τον έχω παρακολουθήσει σε live, αν εννοείς. Έχω δει μόνο highlights. Δεν θυμάμαι ηλικία, αλλά είναι δυνατό εξτρεμ. Πρόβλεψη για Champions League, τι πρόβλεψη θέλει ο φίλος? Για αύριο? Δεν είναι ένα με αυτόν γκολ. Όπως στο forum, στο barcaforum.com, που έχει μέσα τους παίχτες και έχει για κάθε παίχτη μια ξεχωριστή κατηγορία. Έχει και κατηγορία on goal. Δηλαδή κάτω από το Σουάρες ήταν ο παίχτης αυτόν γκολ. Πού θα φτάσουμε? Το θέμα δεν είναι πού θα φτάσουμε, το θέμα είναι πώς θα φτάσουμε εκεί. Αυτό. Το πώς θα φτάσουμε είναι. Θα είμαστε ανώνυμη εταιρεία ή όχι? Αυτό είναι μάνης, παιδιά, εγώ. Είναι άλλο αφημί που λέει και ο... Έτσι, το πρόβλημά μου είναι αυτό τώρα. Τα αγωνιστικά τα έχω περάσει έτσι ερημίρα. Δυστυχώς ή ευτυχώς. Και επηρέασε ο Παβέας πολύ. Κοίτα, αν δεις, αν θυμάσαι κάποια στιγμή, το είπα εγώ ότι αυτοί καθυστερούν επίτηδες. Είχα πέσει μέσα. Πώς λέει ο Κυραλέκος, τα έλεγα εγώ, τα είχα πει που λέει. Τα έλεγα και τα έλεγα έτσι. Οπα, είναι τεράστιο το μήνυμα του Αντωνόπουλου, γιατί με το βγάζει. Μπορείς να το διαβάσεις εσύ ή να το δω τον υπολογιστή? Να το. Ναι, σίγουρα οι Μύρωτιτς, ο Ριόλα, Σμιτς έχουν δώσει καλές λύσεις, αλλά το τμήμα δεν χωράει άλλες αποτυχίες, κάπου όπα. Και άλλες χρονιές είδαμε ωραία πράγματα με σούς στη σεζόν, θέαμα κλπ. Αλλά στο τέλος παταγωδός αποτυχία εντός και εκτός συνόρου. Ναι, εσύ Βασίλη, αλλά εντάξει, μην ξεχνάμε ότι όλες οι σεζόν τώρα για τα ομαδικά ειδικά αθλήματα
είναι πολύ περίεργες μέσω κορονοϊού και αυτό δεν είναι δικαιολογία. Είναι δύσκολες οι καταστάσεις. Συν ότι Εγώ το έχουμε και νέο μπάσκετ, προπονητή. το Εντάξει. μπάσκετ δεν το φοβάμαι. Θα στρώσει. Ναι, συν ότι Πάει έχουμε καλά. και νέο προπονητή και εντάξει, τώρα από την πρώτη χρονιά δεν μπορεί να πεις ότι αν δεν κάνουμε κάτι κραυγαλαίο θα είναι αποτυχία. Το πολύ καλό είναι ότι παίζουμε καλό μπάσκετ και παίζουμε και άμυνα μετά από καιρό. Οπότε, κακά τα ψέματα, ελπίζουμε να υπάρχει μια βελτίωση εκεί. Αυτά. Δεν νομίζω ότι έχουμε κάτι άλλο Όχι, αυτή τη μέχρι στιγμή. στιγμής. Θυμίζουμε αύριο ότι είναι το παιχνίδι με την Δυναμό Κιέβου στις 10 η ώρα και την Κυριακή παίζουμε στις 3 ή 4 από ό,τι είδα. Δώστε μου μισό να το δω για να το σιγουρέψω. Μην λέμε ότι να είναι. Είναι δύσκολες καταστάσεις, αλλά έρχεται κάποια Μπασκόνια και πάλι με μπάτζετ από πλευρά σου στον Θεό και καλή νύχτα θα δείξει. Εντάξει, ας μην είμαστε απεσιόδοξοι, μην κάνουμε τώρα σενάρια χωρίς λόγο. Τι να πούμε τώρα, ότι θα φάμε πάλι 8 από κάποια ομάδα του Champions League με αυτή τη λογική. Στις 3 η ώρα παίζουμε με την Οσασούνα την Κυριακή. Εντάξει, επιτέλους πρέπει να σταματήσουν και λίγο τα βραδινά παιχνίδια, γιατί το είπε και ο Κούμαν αυτό. Αν και από ό,τι βλέπω το πρόγραμμα όλο βραδινά είναι μετά. Γιατί κουράζονται πολύ περισσότερο οι παίχτες. Δεν είναι συνηθισμένος ένας οργανισμός να παίζει συνέχεια στις 10 η ώρα. Έχει παραγίνει αυτό το πράγμα με τις ώρες. Αλλά είναι και τα τηλεοπτικά στη μέση, οπότε καταλαβαίνετε τι. Ειδικά φέτος δεν υπάρχει ελπίδα. Ναι. Αυτά. Μένετε ασφαλείς, μένετε πένια. Ευχαριστούμε για την παρέα. Πάντα. Καλό βράδυ σε όλους. Θα ενημερώσουμε για επόμενο live. Το στάνταρ είναι κάθε Δευτέρα. Δείτε και στις ενημερώσεις σελίδας και του Instagram, ανεβάζουμε το πότε θα έχουμε. Απλά εκτός από κάθε Δευτέρα κάνουμε και σε κάποια μάτς, όταν είμαστε διαθέσιμοι, για να συζητάμε εδώ ό,τι νεότερο έχουμε και να βλέπουμε μαζί τα παιχνίδια περίπου. Αυτά. Και δείτε και το live με το Μπαβέα στο YouTube. Παιδιά, είναι πολύ ωραίο live, πολύ δυνατό. Και στο YouTube ένα Μπαρτσελονίστα Ντατένες και στη σελίδα μας υπάρχει. Άμα κατεβείτε λίγο πιο κάτω, πάτε στα βίντεο, θα δείτε την εκπομπή. Δεν είναι ακριβώς προηγούμενη, είναι προ-προηγούμενη. Δύο εκπομπές πίσω. Γιατί είχαμε και live στο match. Αυτά. Λοιπόν, να κλείσουμε, να καληνυχτήσουμε τον κόσμο, τα παιδιά. Ναι. Να προσέχουνε. Να μην παίρνουν. Με πένια, λοιπόν. Καλό βράδυ από μένα. Μην παίρνουν δώρα από αγνώστους, τα κλασικά. Σωστά. Να προσέχετε. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρέα. Καλή συνέχεια σε όλους. Καλό βράδυ. Καλό βράδυ.